Τα ημισφαίρια του Μαγδεμβούργου. Ο Ότο φον Γκέρικε τοποθέτησε 2 χάλκινα κύλα ημισφαίρια ώστε να σχηματίζει το σφαίρα. Ανάμεσα στα χείλη των ημισφαιρίων τοποθέτησε ένα δακτύλιο από δέρμα φωτισμένο με λάδι και κερί για να κάνει την ένωσή τους αεροστεγή. Με μία στρόφιγγα αφαίρεσε τον αέρα. Όταν αφαιρέθηκε ο αέρας, 2 ομάδες αλόγων δεν μπόρεσαν να αποχωρήσουν τα 2 ημισφαίρια. Πού οφειλόταν αυτόν άραγε? Οφειλόταν στην τεράστια δύναμη που εξασκείται στην εξωτερική επιφάνεια των ημισφαιρίων εξαιτίας της ατμοσφαιρικής πίεσης. Ενώ στο εσωτερικό της η πίεση ήταν πολύ πιο μικρή, αφού ο αέρας είχε σχεδόν αφαιρεθεί. Με αυτόν το πείραμα ήθελε να κάνει μια θεαματική επίδειξη των δυνάμεων που μπορεί να ασκήσει η πίεση του αέρα. Έδειξε ότι οι ουσίες δεν τραβιούνται από το κενό, αλλά αντίθετα σπρώχνονται από την πίεση των περιβαλλόντων ρευστών. Και εσείς χρησιμοποιείτε την ατμοσφαιρική πίεση καθημερινά, όπως όταν η σίρικα γεμίζει. Όταν αναρροφάτε το ποτό σας με το καλαμάκι. Και όταν συσκευάζετε τρόφιμα στο κενό. Ιωάννης Ζουρπάς, Μιχάλης Χατζηπετρής, Αντώνης Κυριάκου, Στεφανία Μαρτή.